Ο Ξενοφάνης με τη νέα έννοια περί του Θείου που εισάγει ζητεί συνάμα και την ενότητα του Θείου, δηλαδή καταργεί και την πολυθεία. Αν ο Θεός είναι παντοδύναμος, τότε κάθε πολυθεία αποκλείεται. Έτσι παραμερίζει ή μάλλον συντρίβει ο Ξενοφάνης την πολυθεία του Ομήρου και του Ησιώδου. Ο Θεός είναι ένας και μοναδικός και δεν μοιάζει με τη μορφή των θνητών ούτε με τη σκέψη τους. Συνεχίζουμε με τον καθηγητή και ακαδημαϊκό Ιωάννη Θεοδωρακόπουλο. Συνάμα ο Ξενοφάνης διδάσκει την απόλυτη ακινησία του Θεού. Ο Θεός όμως αυτός είναι όλος ζωή, ψυχή και συνάμα είναι όλος μάτια, αυτιά και νους και δίχως κόπο εξουσιάζει τα πάντα με το νου του. Το τελευταίο αυτό απόσπασμα χωρίζει τον Θεό από τον κόσμο. Συνεπώς θα έπρεπε κανείς να αμφισβητήσει την παράδοση η οποία λέγει ότι ο Ξενοφάνης ετάφτιζε τον Θεό με τον κόσμο, καθώς επίσης και τη μαρτυρία του Αριστοτέλους, ο οποίος λέγει ρητός «Ξενοφάνης δε πρώτος ενίσας ουδέν διεσαφήνισεν». Η μετοχή ενίσα σημαίνει ταυτισμό σε ένα του Θεού και του κόσμου. Συνεχίζουμε με τον καθηγητή και ακαδημαϊκό Θεοδωρακόπουλο. Εφόσον όμως ο Ξενοφάνης συνδέει προσωπικά γνωρίσματα με την έννοια του Θεού, τότε φαίνεται να είναι θεϊστής και όχι πανθεϊστής. Πάντως είναι βέβαιο ότι ο Ξενοφάνης εδίδαξε την ενότητα του αποθεωμένου κόσμου. Τόσο ο Πλάτων όσο και ο Αριστοτέλης δέχονται ότι ο Ξενοφάνης υπήρξε ο πρώτος φιλόσοφος και διδάσκαλος της ενότητος του κόσμου. Κλείνουν τα εισαγωγικά «Ιστορία του ελληνικού έθνους» Β, σελίδες 427 έως 428. Η διδασκαλία του Ξενοφάνους περί ενός Θεού και περί ενότητος του κόσμου μας θυμίζει ορθόδοξες θεολογικές θέσεις. Η ορθόδοξος θεολογία διδάσκει ότι υπάρχει ένας Θεός, μια θεϊκή ουσία, πανσοφή, παντοδύναμη, άπειρη, πανταχού παρούσα, αιωνία, άκτιστη, απρόσιτη στον κόσμο. Αλλά υπάρχουν και οι άκτιστες θεϊκές ενέργειες που διαχέονται σε όλο τον κόσμο. Στις άκτιστες ζωοποιές ενέργειες του Θεού μετέχουν όλοι οι ζώντες οργανισμοί. Στις άκτιστες ουσιοποιές ενέργειες όλα τα δημιουργήματα. Στις άκτιστες προνοητικές ενέργειες όλα τα δημιουργήματα έμψυχα και άψυχα. Και κατά την Ορθόδοξη θεολογία και κατά τον Ξενοφάνη, ο ένας Θεός είναι εγγυητής της ενότητος του παντός. Είναι αυτός που συγκρατεί σε ενότητα τα πάντα. Στην αρχαία ελληνική θρησκεία υπάρχουν πολλοί θεοί, υπάρχει πολλαπλότητα. Οι θεοί έχουν διαχωρισμένες αρμοδιότητες. Συχνά συγκρούονται μεταξύ τους. Συχνά συμπεριφέρονται σαν άνθρωποι και μάλιστα σαν εμπαθείς άνθρωποι. Τι λέει όμως ο Ξενοφάνης? «Εις Θεός εν τε θεήσει και ανθρώπισι μέγιστος, ούτι δε μας θνητήσει νομίος, ουδέ νόημα, ούλος ορά, ούλος δε νοεί, ούλος δε τακούει, εεί δεν ταυτό μίμνη, κινούμενος ουδέν, ουδέ μετέρχεστε μην επιτρέπει άλλοτε άλλη». Μεταφράζουμε, ένας Θεός υπάρχει μεταξύ των θεών και των ανθρώπων και δεν ομοιάζει καθόλου με τους θεούς, ούτε ως προς το σώμα, με τους θνητούς, ούτε ως προς το σώμα, ούτε ως προς την ψυχή. Όλος βλέπει, όλος νοεί, όλος ακούει. Πάντοτε μένει στον ίδιο χώρο χωρίς να μετακινείται και ούτε ταιριάζει να πηγαίνει άλλοτε εδώ και άλλοτε εκεί. Ο ένας Θεός του Ξενοφάνη είναι εντελώς ανώμοιος προς τους ανθρώπους. Δεν ομοιάζει με αυτούς ούτε κατά το δέμας, δηλαδή κατά το σώμα, ούτε κατά το νόημα, δηλαδή κατά την ψυχή, το νου, τη σκέψη. Εδώ νομίζεις ότι ομιλεί ένας χριστιανός θεολόγος.
ούλος ορά, ούλος δεν νοεί, ούλος δεν τ' ακούει. Ο Ξενοφάνης ήταν ιωνικής καταγωγής. Οι Ιώνες δεν έλεγαν όλος, αλλά ούλος. Όλος ορά, όλος δεν νοεί, όλος δεν τ' ακούει. Ο Θεός είναι όλος μάτια, όλος νου, όλος αυτιά. Όλα τα βλέπει, όλα τα κατανοεί, όλα τα ακούει, όλα τα ελέγχει. Όταν πάλι ομιλεί για παραμονή του Θεού στον ίδιο χώρο, χωρίς μετακινήσεις από το εδώ στο εκεί, διαφοροποιεί την έννοια του Θεού από εκείνη των αρχαίων Ελλήνων, σύμφωνα με την οποία άλλοτε ο Δίας ήταν στον Όλυμπο, άλλοτε στην Τρία, άλλοτε στην Κρήτη, άλλοτε στην Αρκαδία και ούτω καθεξής. Ο Ξενοφάνης ασκούσε δρυμία πολεμική εναντίον της πίστεως στους 12 θεούς και εναντίον των θρησκευτικών προλήψεων και δυσδαιμονιών. Χαρακτηρίστηκε ως ο πρώτος κριτικός του θεολογικού ανθρωπομορφισμού και της πολυθεΐας. Τους θεούς του Ομήρου και του Ησιώδου ο Ξενοφάνης τους κατακριμνίζει. Κατηγορεί τους δύο ποιητές ότι προσέδιδαν στους θεούς ανθρώπινες κακίες και πάθη. Πάντα θεοί σανέθηκαν Όμηρος θυσιοδόστε, όσα παρανθρώπισιν ονίδεα και ψόγωσε στην κλέπτην μοιχεύειντε και αλλήλους απατεύειν. Μεταφράζουμε, ο Όμηρος και ο Ησίωδος όλα τα απέδωσαν στους θεούς, όσα κατά την κρίση των ανθρώπων είναι άξια ονειδισμού και επικρίσεως, τις κλοπές, τις μοιχείες και τις αναμεταξύ τους απάτες. Στη Μεγάλη Εγκυκλοπαίδεια του Δρανδάκη γράφονται τα εξής. Κατά τον Διογέννη ο Ξενοφάνης έγραψεν εις εξαμέτρους και συνέθεσεν επίσης ελεγίας και ιάμβους κατά του Ομήρου και του Ησιώδου, κληθείς δια τούτο ο Μοιραπάτης Επικόπτης ή Επισκόπτης. Τόμος 18, σελίς 626. Η λέξη ο Μοιραπάτης έχει μάλλον σχέση με τη λέξη ο Μοιροπάτης, που σημαίνει αυτός που πατεί, καταπατεί, περιφρονεί τον Όμηρο. Ένα φωτεινό ελληνικό πνεύμα δεν μπορούσε να ανεχθεί τις περί του θείου αντιλήψεις που παρουσίαζαν τα έργα του Ομήρου. Ο λαός είχε άσχημες παραστάσεις περί θεών. Αυτές όμως τις εκαλλιέργησε ο Όμηρος. Ως γνωστόν, και ο Πλάτων για τον ίδιο ακριβώς λόγο απέρριπτε τον Όμηρο. Όλα όσα έγραφαν ο Όμηρος και ο Ησίωδος περί θεών και θεογονιών για τον Ξενοφάνη είναι μύθοι. Αποτελούσαν μυθική παράδοση και ο φιλόσοφος θέτει υποκρίσιν ολόκληρη τη μυθική παράδοση. Σε κείμενο του Κωνσταντίνου Γεωργούλη σημειώνονται τα εξής. Ο Ξενοφάνης μαζί με τον Πυθαγόραν είναι οι πρώτοι εκ των Ελλήνων στοχαστών των επικρινάντων των Όμηρων και Ησίωδων. Εις απόσπασμα εκ των σύλλων του, ο Ξενοφάνης υπογραμμίζει το γεγονός ότι ο Όμηρος υπήρξε μεν η πηγή, εξής πάντες ίδρυσαν την μόρφωσήν των, αλλά αυτός και ο Ησίωδος δεν έκαμαν τίποτε άλλο παρά ενομοποίησαν τας ανθρωπίνους κακίας, αποδώσαντες ταύτας εις τους θεούς. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Εγκυκλοπαιδικό λεξικό Ηλίου 7, σελίς 567. Οι πατρόοι λοιπόν σοφοί, όπως εν προκειμένου ο Ξενοφάνης, απέρριψαν τους πατρόους θεούς. Και οι μεν πατρόοι σοφοί υπήρξαν και θα υπάρχουν η μεγάλη δόξα της Ελλάδος, ενώ για τους πατρόους θεούς συνέβαινε το εντελώς αντίθετο. Ενθυμούμε κάποτε που μελετούσα τον Ηρόδοτο, συνάντησα την εξής λυπηρή είδηση. Οι Σκύθες, ο βάρβαρος και αγρίκος αυτός λαός, όταν αντιλήφθηκαν τι συνέβαινε στις εορτές που τελούσαν οι Έλληνες προς τιμήν του Διονύσου, διερωτώντο, δεν μπορούμε να καταλάβουμε πως οι Έλληνες, οι τόσο προοδευμένοι και πολιτισμένοι, λατρεύουν ένα Θεό ο οποίος τους αφαιρεί το μυαλό. Είναι γνωστό ότι στις διονυσιακές εορτές, υπό την επίρρεια της μέθης
και της δαιμονιακής ατμόσφαιρας δημιουργούνται ανεξέλεγκτες καταστάσεις και συμπεριφορές, βομολογίες, εσχρότητες, τα βακτικά όργια και η διονυσιακή ομοφαγία. Εάν για τους σκύθες ήταν απαράδεκτη μια τέτοια θρησκεία, πολύ περισσότερο για ένα Ξενοφάνη ή ένα Αναξαγόρα ή ένα Σοκράτη ή Πλάτωνα ή Αριστοτέλη. Αγαπητοί ακροατές, τελειώσαμε την εκπομπή, η οποία έχει τον τίτλο «Οι πατρόοι σοφοί απέρριπταν τους πατρόους θεούς, Παύλα, Ξενοφάνης ο Κολοφόνιος».